Σαν με ακάνουν τα κουνουπιά, γίνουμε κέντημαν εγώ. Γεμώνω κρέμες, βάλω σπρέι και δυσπυρκό. Στην κατασκήνωση ξυπνώ που το πρωί για να μου βάλει ο αρχηγός καμιά δουλειά. Πρέπει να έχω έτοιμο και το φαΐ το μεσημέρι να γεμώσει την τζιλιά. Γιατί μετά να φωνάσει να παορίζει, να ιδιότρο πιάσει και να μου μουρά. Μα ελβάψαμε στην πορεία ύστερα κανονικά. Μες στην πορεία περπατώ και τραγουδώ μπας και μου έρθει η όρεξη στα ξαφνικά. Κουράζουμε με το σακίδιο στους ώμους του και κάνουμε το ήλιο την πειρά. Μόλις στάσω λίγα πια που μπορώ θέλω να πέσω στο τσαρτήρι μου ευθύς. Να κάνω πάλι και να φάω με σκέψη της στιγμής. Πρέπει να κάνω το ταχείο διπορικό της συλλογή και χαρτογράφηση παιδιά. Κι αν δεν τα έχω έτοιμα στην ώρα μου, ο αρχηγός θα μου τη δώσει μες στα αυτιά. Όμως εγώ αγαπούλες θα του κάνω να ξεχάσει τις πελάρες που έκαμα. Να του δώσω ένα φίλι και θα του πω λυραγικά. Μόλις στο συμβούλιο φωνάζει που χαθήκαμε στους δρόμους, το κοπούμε στα δέντρα και πιάσαμε και αυτοκίνητο να πάμε εκεί που θέλει στα όρια στα παραρά. Όμως εγώ αγαπούλες θα του κάνω να ξεχάσει τις πελάρες που έκαμα. Να του δώσω ένα φίλι και θα του πω λυραγικά. Τα μπράβα τα μπράβα. Μα ο προσκόπισμος λοιπόν φέτος στην Κύπρο κλείνει αιώνα, δηλαδή χρόνια 100. Και που τες τόσες εμπειρίες μου δα μέσα, μόνον ένα πράγμα έχω να σας πω. Να η ζωή που δεν τελειώνει, όπως δεν έζησα